περιμένοντας τους βαρβάρους. Τι περιμένουμε στην αγορά συναθρισμένη? Είναι οι βάρβαροι να φτάσουν σήμερα. Γιατί μέσα στη Σύγκλιτο μια τέτοια απραξία? Τι κάθονται οι συγκλητικοί και δεν νομοθετούνε? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα. Τι νόμους πια θα κάνουν οι συγκλητικοί? Οι βάρβαροι σαν έλθουν θα νομοθετήσουν. Γιατί ο αυτοκράτορ μας τόσο πρωί σηκώθη και καθέται στις πόλεις την πιο μεγάλη πύλη στον θρόνο επάνω, επίσημος φορώντας την κορώνα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και ο αυτοκράτορ περιμένει να δεχθεί τον αρχηγό τους. Μάλιστα ετοίμασε για να τον δώσει μια περγαμηνή. Εκεί τον έγραψε τίτλους πολλούς και ονόματα. Γιατί οι δυο μας ύπατοι και οι πρέτορες έβγηκαν σήμερα με τις κόκκινες, τις κεντυμένες στόγες? Γιατί βραχιόλια φόρεσαν με τόσους αμεθύστους και δαχτυλίδια με λαμπερά γυαλιστερά σμαράγδια? Γιατί να πιάσουν σήμερα πολύτιμα μπαστούνια με ασήμια και μαλάματα έκτακτα σκαλιγμένα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και τέτοια πράγματα θα πόνουν τους βαρβάρους? Γιατί οι κυράξοι ρήτορες δεν έρχονται σαν πάντα να βγάλουν τους λόγους τους, να πούνε τα δικά τους? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και αυτοί βαριούνται ευθράδιες και δημιγορίες? Γιατί την αρχίσει μόνο μιας αυτή η ανησυχία και η σύγχυση? Τα πρόσωπα τι σοβαρά που έγιναν? Γιατί αδειάζουν γρήγορα οι δρόμοι και οι πλατείες και όλοι γυρνούν στα σπίτια τους πολύ συλλογισμένοι? Γιατί ενύχτωσε και οι βάρβαροι δεν ήλθαν και μερικοί έφτασαν από τα σύνορα και είπανε πως βάρβαροι πια δεν υπάρχουν? Και τώρα τι θα γίνουμε χωρίς βαρβάρους? Οι άνθρωποι αυτοί ήσαν μιας κάποια λύσης. Φιλοσοφικών ποίημα. Εν αναμονή των μυρίων αθανάτων. Το ποίημα με τίτλο «Εν αναμονή των μυρίων αθανάτων» αξιοποιεί τα βασικά χαρακτηριστικά μορφής και περιεχομένου του φιλοσοφικού και ψευδοϊστορικού ποίηματος του Κωνσταντίνου Καβάφη με τον τίτλο «Περιμένοντας τους βαρβάρους». Ο θεματικός πυρήνας του ποίηματος, μολονότι εδράζει στο ιστορικό γεγονός της μάχης των Θερμοπυλών, δίνει έμφαση στην επιλογή του λακεδαιμόνιου στρατηγού Λεωνίδα των Αγιαδών να αποδεσμεύσει τις συμμαχικές δυνάμεις, οι οποίες αποχώρησαν λόγω του φόβου για τον όγκο της στρατιωτικής δύναμης των Περσών, προκειμένου να οργανωθεί νέα άμυνα των Ελλήνων νοτιότερα, κρατώντας μαζί τους τις πύλες μονάχα επίλεκτες και εθελοντικές δυνάμεις, επιπλέον από τους 300 Σπαρτιάτες, 1000 περίπου περιοίκους Λακεδαιμονίους, ίσως μαζί και με ήλωτες 400 Θηβαίους και 700 Θεσποιείς. Το φιλοσοφικό θέμα του ποίηματος αγγίζει τη συνειδητή επιλογή της υπεράσπισης της πατρίδας και κάθε ανώτερου ιδανικού παρά τους όποιους κινδύνους και τις απειλές, όπως ακριβώς εκφράστηκε στον όρκο των Πλατεών, αλλά και στην παρενετική φράση του Έκτορα προς τον Πολυδάμαντα στην Ιλιάδα του Ομήρου «Ίσιον άριστος, αμήνεστε περί πάτρις». Εν αναμονή των μυρίων αθανάτων. Τι άραγε να μένομεν όλοι μαζί συγκεντρωμένοι? Είναι οι αθάνατοι να φτάσουν σήμερα. Γιατί τα δώρατα δεν πήραμε, θώρακας και ασπίδας? Φωκείς, Θηβαίοι, Θεσποιείς, γιατί δεν πολεμούνε? Γιατί είναι οι αθάνατοι να φτάσουν σήμερα. Τι πρόβλεψη μας έδωκεν ο μάντης μεγιστίας? Οι Αχεμενίδες αν έρθουν, αυτοί θα προφητέψουν. Γιατί ο μέγας στρατηγός στο χάραμα σηκώθη και στάθηκε αγέροχος το στράτευμα κοιτώντας, υπέροχος, αμήλικτος, φορώντας πανοπλία? Γιατί είναι οι αθάνατοι να φτάσουν σήμερα. Ο Λεωνίδας αναμένει να δεχτεί τον βάρβαρον τον Ξέρξιν, δεύτερον γόνον του Δαρίου. Μάλιστα, ετοίμασε λόγο να του υπεί βαρύν, πετώντας γύρω απειλές πως δεν τον εφοβάται, ούτε εκείνον των Μαρδόνιων με μύριους στρατιώτας.
Γιατί και ο πλήτες μας μαζί, ήλιωτες και περίεργοι, κοιτάζουν έκθαμβοι από το ξύλινο το τείχος του βασιλέως των θρόνων των χρυσών, με λίθους καρφωμένων, των βάρβαρων σατράπιν, με το χιτώνα των χειριδωτών, των πλουμιστών μαχάτι, βύριλο και τόσους αμεθύστους. Χρυσά βραχιόλια, δαχτυλίδια, περιδέρια και νότια, κοσμούνε το κορμί, το μαύρο από τα σχέδια τα μαγικά, τρόμουν παντού σκορπίζοντας σε όποιον το κοιτάζει. Γιατί είναι οι αθάνατοι να φτάσουν σήμερα και τέτοια σχέδια ζωγράφισαν τη νίκη προσδοκώντας οι μάγοι πάνω στο κορμί των αθανάτων. Γιατί να αρχίσει μόνο μιας αυτή η αγωνία και η σύγχυση στα πρόσωπα, τι μορφασμούς που επήραν. Γιατί ο Ιδάρνησος εδώ οδήγησε αυτούς, Πάρθους και Σόγδους και Θείοπας, τον Ελίσποντο περνώντας, από τις Άρδεις φέρνοντας τους Κύθας τοξοβόλους, έθνη πολλά ενώνοντας τους Έλληνες να πάψει. Γιατί κι αν ήρθαν οι αθάνατοι, κι αν κάλυψαν τον ήλιο, τα βέλτος πυκνά χτυπώντας πάνω στις ασπίδες των Λακεδαιμονίων, των Θεσπιών και των Θηβαίων, το δόρυ ψηλά υψώνοντας, πρώτος ο Λεωνίδας, όρμηξαν οι πολεμιστές μπροστά, τους Πέρσας αψηφώντας, δίνοντας μάχη στη σκιά, πιστοί στον νόμο τον ιερό. Τον Υπεράνθιε σκότωσαν, τον Αυροκόμη κι άλλους, διαλέγοντας το θάνατο, ξεχνώντας κάθε φόβο. Τον τιμημένο Άδη ζήτησαν απ' τη ζωή τη θλιβερή, την κύβδηλη, στους Πέρσας τη δοσμένη. Και τώρα που φύγαν οι αθάνατοι, εμείς τι θα γεννούμε? Κι αν άλλοι βάρβαροι έλθουν, εμείς ψηλά κοιτώντας, δρόσκοντας αν μας ζήσομεν, λατρεύοντας εκείνη την πάτριον πόλη που μας έτεκεν, τον Άδη αψηφώντας.